Γεια σε όλους, είμαι η Casey. Όπως ξέρετε, μου αρέσει πολύ να ανακαλύπτω νέα μέρη. Μου αρέσει η ζωντανή ενέργεια, οι απρόσμενες εκπλήξεις και η ανακάλυψη κρυμμένων διαμαντιών για τα οποία οι περισσότεροι δεν έχουν ακούσει ποτέ. Είστε έτοιμοι, γιατί σήμερα θα σας πάω στην καρδιά του Ταμπάσκο, στο Μεξικό, ένα μέρος που ήθελα να επισκεφτώ εδώ και καιρό. Εντάξει, ας αφήσουμε στην άκρη την περίφημη καυτερή σάλτσα για λίγο, εντάξει. Συμφωνείτε, μιλάμε για μια χώρα γεμάτη πολύχρωμες παραδόσεις, πλούσια κουλτούρα, αρχαία ιστορία και περιπέτειες που δεν θα βρείτε σε κανέναν τουριστικό οδηγό. Αυτό δεν θα είναι ένα συνηθισμένο ταξίδι. Θα είναι μια πραγματική βουτιά στην τοπική ζωή. Καταλαβαίνετε, τις επόμενες μέρες θα περπατήσουμε στους δρόμους, θα εξερευνήσουμε αρχαία ερείπια και ποιος ξέρει, ίσως δοκιμάσουμε και την περίφημη σάλτσα Ταμπάσκο. Φίλοι μου, αυτή θα είναι μια πλήρης εμπειρία, σαν να βουτάτε μόνοι σας σε ένα μυστήριο. Μια εμπειρία που θα αλλάξει τον τρόπο που βλέπετε τον κόσμο. Λοιπόν, δέστε τις ζώνες σας. Αν δεν το έχετε κάνει ήδη, πατήστε το κουμπί εγγραφής στο κανάλι μου και ας ξεκινήσουμε την περιπέτεια. Η πρώτη μας στάση είναι η Villahermosa, η καρδιά και η ψυχή του Ταμπάσκο. Είναι μια πόλη γεμάτη ζωή και ενέργεια, κάτι που δεν το περίμενα. Και είναι γεμάτη πάρκα. Είναι σαν πράσινες οάσεις, γεμάτες ζωή, όπου οι άνθρωποι μπορούν να χαλαρώσουν. Θα δείτε ότι αυτή η ενέργεια μεταδίδεται σε όλους. Ειδικά στο πάρκο το Μασγαρίντο Καναμπάλ, που με εντυπωσίασε πολύ. Εκεί υπάρχει μια μεγάλη λίμνη με καταπληκτικά πλωτά γλυπτά. Οικογένειες που περπατούν και πολιτές που πουλάνε νόστιμο φαγητό. Φαίνεται ότι όλη η πόλη μαζεύεται εκεί, σαν ένα παλιό πολωνικό φεστιβάλ. Και το φαγητό, το φαγητό από τα τάκος του δρόμου, που θα αλλάξουν για πάντα τον τρόπο που βλέπετε τα τάκος, μέχρι τα φρέσκα, πικάντικα κοκτέιλ θαλασσινών, είναι μια πραγματική έκρηξη γεύσεων. Αυτή η πόλη ξέρει να τρώει και εμείς φάγαμε πολύ, αλλά η Villahermosa δεν είναι μόνο πάρκα και φαγητό, παρόλο που αυτά είναι πολύ σημαντικά. Είναι επίσης ένα ζωντανό κέντρο τέχνης και πολιτισμού που δεν πρέπει να χάσετε. Περισσότερα γι' αυτό αργότερα, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Γεια σε όλους, τώρα εξερευνούμε την πόλη της Villahermosa. Έπεσα πάνω σε αυτό το κτίριο τυχαία. Ενδιαφέρον, έτσι δεν είναι. Αυτό είναι το Περιφερειακό Μουσείο Ανθρωπολογίας Κάρλος Πελισέρ Καμάρα. Για να είμαι ειλικρινής, δεν είμαι και ο μεγαλύτερος φαν των μουσείων. Αλλά αυτό το μέρος είχε κάτι που με τράβηξε. Μόλις μπήκα μέσα, ένιωσα σαν να ταξίδεψα πίσω στο χρόνο. Εδώ θα βρείτε αρχαία αντικείμενα από τον πολιτισμό των Ολμέκων. Αυτά τα όμορφα γλυπτά και τα γιγάντια πέτρινα αγάλματα είναι πραγματικά εντυπωσιακά. Όταν κοιτάς κάτι τόσο παλιό, δεν σκέφτεσαι ποτέ πώς ζούσαν οι άνθρωποι εκείνη την εποχή, πώς ήταν η καθημερινότητά τους. Όταν βλέπεις κάτι τέτοιο, συνειδητοποιείς πόσο μικρός είσαι. Εντάξει, ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε την πόλη. Η Villahermosa σίγουρα δεν θα σας απογοητεύσει. Από κλαμπ σάλσα που σε κάνουν να κουνήσεις το κορμί σου, μέχρι μπαρ στην ταράτσα με εκπληκτική θέα, αυτή η πόλη ξέρει πώς να ευχαριστεί τους επισκέπτες της. Με την ανατολή του ήλιου και έναν καφέ στο χέρι, είμαστε έτοιμοι για μια απίστευτη περιπέτεια. Αυτό είναι το πάρκο μουσείο Λαβέντα, όπου η ιστορία ζωντανεύει στην καρδιά της ζούγκλας. Εδώ δεν είναι απλά ένα μουσείο, παιδιά. Οι Όλμεκοι ήταν οι αρχαίοι δάσκαλοι της Μεσοαμερικής, πραγματικοί πρωτοπόροι. Η Λαβέντα ήταν το θρησκευτικό και πολιτικό τους κέντρο. Το να περπατάς σε αυτά τα μονοπάτια είναι σαν να ταξιδεύεις πίσω στο χρόνο, σαν να μεταφέρεσαι σε έναν άλλο αιώνα. Αυτά τα γιγάντια γλυπτά, το καθένα λέει τη δική του ιστορία. Κάθε λεπτομέρεια σε αυτά τα γλυπτά
είναι απλά εκπληκτική. Δεν έχω λόγια. Πρέπει να το δείτε με τα μάτια σας. Αυτή η ενέργεια, αυτή η ηχό από το παρελθόν, με ανατριχιάζει. Είναι μια εμπειρία γεμάτη σεβασμό και δέος. Είναι μια εμπειρία που δεν θα ξεχάσετε ποτέ. Παουσέ, χέρτες. Λοιπόν, συνεχίζουμε την εξερεύνηση της λαβέντα και ειλικρινά, όσο πιο βαθιά μπαίνουμε, τόσο πιο σουρεαλιστική γίνεται η εμπειρία. Βαθιά μέσα στη ζούγκλα, εκεί που το φως του ήλιου, μόλις και μετά βίας φτάνει μέσα από τα πυκνά φύλλα, στρίβεις μια γωνία και συναντάς ένα τεράστιο κεφάλι Ολμέκ. Αυτά τα κεφάλια, σκαλισμένα από ηφαιστειακό βασάλτη, φτάνουν τα 3 μέτρα ύψος και ζυγίζουν τόνους. Είναι πραγματικά κολοσιαία και εντυπωσιακά, σαν δράκοι από θρύλους, αλλά από πέτρα. Τα πρόσωπα σε αυτά τα γλυπτά είναι σοβαρά, αγέλαστα, σαν να φυλάνε αρχαία μυστικά, σαν μυθικοί φύλακες. Είναι λίγο τρομακτικό, αλλά απίστευτα συναρπαστικό. Και δεν μπορείς παρά να αναρωτηθείς ποιοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι, τι πίστευαν και τι σημαίνουν αυτά τα γλυπτά. Είναι σαν ένα τεράστιο παζλ που μόλις αρχίζουμε να ενώνουμε τα κομμάτια, σαν ένα παζλ. Αλλά αυτή είναι η ομορφιά ενός μέρους όπως η λαβέντα. Δεν είναι μόνο να βρεις απαντήσεις, αλλά να μάθεις να κάνεις τις σωστές ερωτήσεις και να αποδεχτείς ότι υπάρχουν πολλά περισσότερα στην ιστορία και στη ζωή από όσα μπορούμε να φανταστούμε, όπως το μυστήριο της ζούγκλας. Και αυτό, φίλοι μου, είναι αυτό που κάνει το ταξίδι μας τόσο συναρπαστικό. Γεια σε όλους. Σήμερα θα φύγουμε από την πόλη και θα πάμε βαθιά στη ζούγκλα για να πάρουμε καθαρό αέρα. Ετοιμαστείτε, πάμε στο οικολογικό καταφύγιο Γιουμκά. Αυτό είναι ένα πραγματικό τροπικό δάσος. Φανταστείτε τη μυρωδιά του υγρού χώματος και τους παράξενους ήχους των ζώων γύρω σας. Αυτό είναι το Γιουμκά. Δεν είναι ένας συνηθισμένος ζωολογικός κήπος, αλλά ένα τεράστιο δάσος και υγρότοπος όπου τα ζώα μπορούν να ζουν ελεύθερα στο φυσικό τους περιβάλλον. Είναι σαν να μπαίνεις στο πραγματικό Jurassic Park, αλλά χωρίς δεινόσαυρους. Μην ανησυχείτε. Εδώ θα δείτε μαϊμούδες να κρέμονται από τα δέντρα, κροκόδιλους να λιάζονται στο νερό και πολύχρωμα πουλιά να πετούν τριγύρω. Και υπάρχουν τόσα πολλά παράξενα και όμορφα φυτά. Είναι μια πραγματικά εντυπωσιακή εικόνα. Γι' αυτό ετοιμάστε τις κάμερές σας, γιατί σίγουρα θα τραβήξουμε μερικές εκπληκτικές φωτογραφίες άγριων ζώων εδώ. Θα εξερευνήσουμε μια ποικιλία φυσικών περιοχών, από τροπικά δάση μέχρι σαβάνες. Κάθε περιοχή έχει τα δικά της μοναδικά φυτά και ζώα. Μην ανησυχείτε, έχουμε πολλά εντομοαποθητικά. Λοιπόν, παιδιά, επιτέλους ήρθε η ώρα να μπούμε στο ανοιχτό τζιπ και να πάμε βαθιά μέσα στο καταφύγιο για να δούμε τα ζώα από κοντά. Εννοώ πολύ κοντά. Τα μάτια μιας Jaguar μας κοιτάζουν από λίγα, μόλις εκατοστά μακριά. Αυτό είναι πραγματική συγκίνηση, σαν το άλμα του Felix Baumgartner από τη στρατόσφαιρα. Θυμάστε τις μαϊμούδες. Αυτά τα άτακτα πλάσματα ελέγχουν τον εξοπλισμό μας. Είναι πιο έξυπνα από αλεπούδες και οι κροκόδιλοι. Ευτυχώς έχουμε το τζιπ που μας χωρίζει από τα δόντια τους. Δεν θέλω να γίνω χαρακτήρας σε παραμύθι με δυσάρεστο τέλος. Εδώ, στη Γιουμκά, η διατήρηση και η εκπαίδευση είναι το παν. Διδάσκουμε τους ανθρώπους πώς να προστατεύουν αυτά τα ζώα και το σπίτι τους. Είναι σαν μια εκπομπή για τη φύση. Γεια σας, λάτρεις της ιστορίας. Ήρθε η ώρα. Τώρα αφήνουμε πίσω τη ζούγκλα για να εξερευνήσουμε τα αρχαία ερείπια της πόλης των Μάγια, Κομαλκάλκο, όπου ο χρόνος μοιάζει να έχει σταματήσει. Είστε έτοιμοι να ταξιδέψετε πίσω στο χρόνο και να εξερευνήσετε έναν πολιτισμό γεμάτο μυστήριο και θαύματα. Η Κομάλκαλκο διαφέρει από άλλες πόλεις των Μάγια που ήταν χτισμένες από ασβεστόλιθο. Εδώ είναι γνωστή για τη μοναδική της αρχιτεκτονική φτιαγμένη από ψημένα τούβλα και κοχύλια στριβιών. Είναι απίστευτο, έτσι δεν είναι?
Πώς μπόρεσαν να χτίσουν τόσο μεγάλες κατασκευές χωρίς σύγχρονα εργαλεία? Απλά το σκέφτομαι και εντυπωσιάζομαι. Θα δούμε τις επιβλητικές πυραμίδες, τις περίτεχνες γλυπτικές λεπτομέρειες και τις πλατιές πλατείες που κάποτε έσφιζαν από ζωή. Είναι σαν να γυρίζεις μια σελίδα σε ένα βιβλίο ιστορίας ή, πιο σωστά, να αγγίζεις το παρελθόν με τα ίδια μας τα χέρια. Καθώς περπατάω μέσα σε αυτά τα ερείπια, δεν μπορώ παρά να σκέφτομαι τους ανθρώπους που περπάτησαν σε αυτά τα ίδια μονοπάτια αιώνες πριν. Αυτοί οι τοίχοι πρέπει να κρύβουν τόσες πολλές ιστορίες μέσα τους, έτσι δεν είναι? Ο ντόπιος οδηγός θα μας αφηγηθεί την ιστορία της Κομάλκαλκο και θα μας βοηθήσει να αποκρυπτογραφήσουμε τα ιερογλυφικά για να αποκαλύψουμε τα μυστικά αυτού του αρχαίου πολιτισμού. Θα εμβαθύνουμε στην καρδιά του πολιτισμού των Μάγια από τις θρησκευτικές τελετές μέχρι την καθημερινή ζωή. Κοιτάξτε όλοι, είμαστε μπροστά στη Μεγάλη Ακρόπολη, την καρδιά της αρχαίας πόλης Κομαλκάλκο. Αυτό το τεράστιο κτίριο στέκεται ψηλά, μια απόδειξη της δύναμης και της εξυπνάδας των Μάγια. Είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς το μέγεθος του έργου και την ικανότητα να χτίσεις κάτι τόσο μεγάλο. Καθώς ανεβαίνουμε τα απότομα σκαλοπάτια προς την κορυφή, νιώθουμε θαυμασμό και σεβασμό. Η θέα από εδώ κόβει την ανάσα. Μπορούμε να δούμε όλη τη γύρω ζούγκλα. Είναι σαν να ακούμε ψίθυρους από το παρελθόν που έρχονται με τον άνεμο. Γύρω μας υπάρχουν περίτεχνα γλυπτά που απεικονίζουν θεούς, ηγεμόνες και σκηνές από την καθημερινή ζωή των Μάγια. Κάθε γλυπτό λέει μία ιστορία και μας δίνει μία ιδέα για το τι πίστευε και εκτιμούσε αυτός ο αρχαίος πολιτισμός. Είναι σαν να φτιάχνουμε ένα τεράστιο παζλ. Κάθε νέα ανακάλυψη μας βοηθά να καταλάβουμε καλύτερα τους ανθρώπους που ζούσαν εδώ. Το Κομαλκάλκο δεν είναι απλώς ένας σωρός από πέτρες. Είναι μια απόδειξη της ανθρώπινης εφευρετικότητας και της διαρκούς δύναμης του παρελθόντος. Είναι μια θλιβερή υπενθύμηση ότι ακόμη και οι μεγαλύτερες αυτοκρατορίες μπορούν να καταρρεύσουν, αφήνοντας πίσω τους μόνο τη ηχό της περασμένης δόξας. Αφού χορτάσαμε ιστορία, ήρθε η ώρα να χαλαρώσουμε και να απολαύσουμε τη σύγχρονη μεξικάνικη κουλτούρα. Καλώς ήρθατε στο πάρκο Ταμπάσκο, Ταμπάσκο Πάρκ, μια πράσινη όαση στην καρδιά της Βίλα Χερμόσα. Εδώ είναι σαν μια πόλη μέσα στην πόλη, όλοι μπορούν να βρουν κάτι να κάνουν. Είναι σαν μια ανάσα από τη φασαρία της καθημερινότητας, χωρίς να χρειάζεται να φύγουμε μακριά από την πόλη. Εδώ υπάρχουν όμορφοι κήποι, μια ήρεμη λίμνη και σκιερά μονοπάτια που σας περιμένουν. Από μουσεία μέχρι πολιτιστικά κέντρα, αυτό το πάρκο έχει πραγματικά κάτι για όλους. Έχει επίσης ζωολογικό κήπο και πλανητάριο. Σήμερα είναι Κυριακή, είναι οικογενειακή μέρα. Το πάρκο είναι γεμάτο ζωή, με ντόπιους να κάνουν πίκνικ και να απολαμβάνουν την ατμόσφαιρα. Είστε έτοιμοι να παρατηρήσετε τους ανθρώπους. Είναι σαν ένα ήσυχο κυριακάτικο απόγευμα, σαν μια βόλτα στην κεντρική πλατεία της Κρακοβίας ή στο πάρκο Λαζιένκι της Βαρσοβίας. Εντάξει παιδιά, είμαστε στο πάρκο Ταμπάσκο, εδώ και λίγες ώρες και μοιάζει σαν να χρειαζόμαστε μια ολόκληρη μέρα για να εξερευνήσουμε τα πάντα. Περπατήσαμε μέσα από τους βοτανικούς κήπους με τα όμορφα λουλούδια και βρήκαμε κρυμμένα αγάλματα κατά μήκος των σκιερών μονοπατιών. Κάναμε ακόμα και βόλτα με ποδήλατο βάρκα στη λίμνη, αλλά το αγαπημένο μου μέρος ήταν το φαγητό. Υπήρχαν τόσες πολλές νόστιμες επιλογές από πλανόδιους πολιτές και οικογένειες που έκαναν μπάρμπεκιου δίπλα στη λίμνη. Η μυρωδιά της παραδοσιακής μεξικάνικης κουζίνας ήταν στον αέρα. Μου τρέχουν τα σάλια και μόνο που το σκέφτομαι. Ελάτε να δοκιμάσουμε μερικά τάκος από αυτόν τον καταπληκτικό πλανόδιο πολιτή που μόλις βρήκα.
είναι ένας πραγματικός θησαυρός. Αυτά τα tacos al pastor είναι εκπληκτικά, με μια τέλεια ιδέα πικάντικης γεύσης. Το πάρκο Ταμπάσκο δεν είναι απλά ένα πάρκο, είναι ένας καθρέφτης της ζωής στη Βιλιαερμόσα. Είναι ένα μέρος όπου οι άνθρωποι έρχονται να χαλαρώσουν, να επαναφορτιστούν και να απολαύσουν τις απλές χαρές της ζωής. Και αυτή είναι η ομορφιά του ταξιδιού. Εντάξει παιδιά, ήρθε η ώρα να ξυπνήσουμε τον Ινδιάνα Τζόουνς μέσα μας. Είμαστε στις σπηλιές Κόκονα και πιστέψτε με, αυτές δεν είναι οι συνηθισμένες σας σπηλιές. Κάποια τμήματα είναι τόσο μεγάλα που θα μπορούσαν να χωρέσουν μια ολόκληρη πόλη, σαν να κρύβει στην Κρακοβία, κάτω από τη γη. Φορέσαμε τους φακούς κεφαλής μας και ξεκινήσαμε στα βάθη των σπηλαίων με πνεύμα περιπέτειας. Η αδρεναλίνη χτυπούσε κόκκινο. Ήταν σαν ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο, μόνο που είχαμε σπηλιές αντί για μηχανή του χρόνου. Όσο πιο βαθιά πηγαίναμε, τόσο πιο μαγευτικοί γίνονταν αυτοί οι σχηματισμοί βράχων. Υπήρχαν σταλακτίτες που έμοιαζαν με δόντια γίγαντα και σταλαγμίτες που έμοιαζαν με αρχαία σπαθιά. Αυτό το μέρος έμοιαζε με σκηνικό ταινίας, αλλά όλα αυτά φτιάχτηκαν από τη φύση και ο υπόγειος ποταμός αντανακλούσε το φως από τους φακούς κεφαλής μας. Ήταν σαν ένα όνειρο και λίγο τρομακτικό, αλλά με την καλή έννοια, σαν ένα παραμύθι όπου όλα είναι τόσο μυστηριώδη και συναρπαστικά που δεν μπορείς να σταματήσεις να τα κοιτάζεις. Γεια σας παιδιά, επιτέλους φτάσαμε στην καρδιά της σπηλιάς. Είναι εκπληκτικό, αυτή η σπηλιά είναι τεράστια, είναι σαν ένα γήπεδο ποδοσφαίρου και η οροφή είναι τόσο ψηλά που δεν μπορείς να δεις την κορυφή. Οι ντόπιοι το λένε ο καθεδρικός ναός και καταλαβαίνω απόλυτα γιατί. Η ήχο εδώ είναι απίστευτη. Κάθε ήχος αναπηδά δημιουργώντας μια όμορφη μουσική σαν να είσαι σε έναν άλλο κόσμο. Μπορώ να φανταστώ αρχαίες τελετές που γίνονταν εδώ με τραγούδια να αντιχούν μέσα στο σκοτάδι. Και η επίδειξη φωτός εδώ είναι απλά εκπληκτική. Έχουν τοποθετήσει στρατηγικά φώτα για να φωτίζουν αυτούς τους σταλακτίτες και σταλαγμίτες. Είναι σαν να περπατάς μέσα σε ένα καλλιδοσκόπιο. Τα χρώματα είναι απίστευτα. Καθώς κινείσαι, τα χρώματα αλλάζουν, αποκαλύπτοντας κάθε γωνιά αυτών των αρχαίων βράχων. Αυτό είναι, φίλοι μου. Αυτό είναι να εξερευνάς το άγνωστο, να ξεπερνάς τα όρια και να ανακαλύπτεις τα θαύματα που κρύβονται στον κόσμο μας. Γκρούτας δε Κοκονά. Ουάου! Δεν θα το ξεχάσω ποτέ αυτό το μέρος. Ωραία παιδιά, ώρα να πούμε αντίο στον πολιτισμό, γιατί τώρα μπαίνουμε στην καρδιά της ζούγκλας. Πάμε στην Άγουα Σέλβα. Αυτή είναι μια πολύ πυκνή ζούγκλα. Τα δέντρα είναι τόσο ψηλά και πυκνά που το φως του ήλιου μετά βίας φτάνει στο έδαφος. Ο αέρας είναι υγρός και βαρύς και οι ήχοι της ζούγκλας αντιχούν παντού. Η Άγουα Σέλβα είναι γνωστή για τους κρυμμένους καταράκτες της. Αυτή η ζούγκλα είναι γεμάτη ζωή, παιδιά, από παράξενα πουλιά με φωτεινά φτερά μέχρι γιγάντια έντομα που κρύβονται στους θάμνους. Νιώθω σαν να βρίσκομαι στην ταινία Jurassic Park. Ανυπομονώ να δω τι υπάρχει στην επόμενη στροφή. Λοιπόν, παιδιά, βρήκαμε τον πρώτο καταράκτη. Δεν έχω λόγια να περιγράψω την ομορφιά του. Ένας τεράστιος καταράκτης πάνω από 30 μέτρα ψηλός που έπεφτε σε μια κρυστάλλινη πισίνα. Ο ήχος του νερού που έπεφτε ήταν τόσο δυνατός που σχεδόν σε κούφαινε και κάλυπτε όλους τους άλλους ήχους. Ο αέρας ήταν γεμάτος μικροσκοπικά σταγονίδια νερού και βραχήκαμε σε μια στιγμή, αλλά κανείς δεν το ένοιαζε. Όλοι μας ήμασταν εντελώς μαγεμένοι από τη δύναμη και την ομορφιά της φύσης. Λίγες ώρες αργότερα, αφού εξερευνήσαμε την περιοχή, βρήκαμε πολλούς άλλους καταράκτες κρυμμένους στη ζούγκλα.
Κάθε καταράκτης ήταν μοναδικός. Κάποιοι ήταν ψηλοί με μία μόνο ροή, ενώ άλλοι ήταν σαν μια σειρά από μικρούς, πολυεπίπεδους καταράκτες. Ήταν σαν παράδεισος, μια μυστική όαση μέσα στην καταπράσινη ζούγκλα. Και τέλος, βρήκαμε αυτό που ψάχναμε τόσο καιρό. Ένα σενότ. Ήταν σαν όνειρο. Μια τέλεια στρογγυλή πισίνα. Το νερό ήταν τόσο καθαρό που καθρέφτιζε το καταπράσινο δάσος σαν καθρέφτης. Πηδήξαμε στο νερό και το κρύο νερό ήταν τόσο αναζωογονητικό μετά την υγρασία της ζούγκλας όλη μέρα. Αυτή είναι η ζωή. Αυτή είναι η πραγματική ζωή. Εντάξει παιδιά, ετοιμαστείτε για μια πραγματικά απίστευτη περιπέτεια. Αυτό είναι το Pantanos de Centla, ένας από τους μεγαλύτερους υγρότοπους στη Βόρεια Αμερική. Εδώ θα βρείτε βάλτους, λίμνο θάλασσες και ένα απέραντο δάσος μαγκρόβιων που απλώνεται μέχρι τον ορίζοντα. Ήρθε η ώρα να μπούμε στη βάρκα, γιατί ο καλύτερος τρόπος να εξερευνήσετε αυτό το μέρος είναι να πλεύσετε στα νερά του. Η βάρκα μας κινείται απαλά. Ο μόνος ήχος που ακούμε είναι ο απαλός ήχος του κινητήρα και τα κελαηδίσματα από εξωτικά πουλιά. Είναι σαν μια βόλτα με γόνδολα στη Βενετία, αλλά πολύ πιο ξεχωριστή. Ο αέρας είναι υγρός και βαρύς, γεμάτος με τη μυρωδιά της γης και των φυτών. Μας περιβάλλει μια θάλασσα από πράσινο. Νούφαρα και οι άκυνθοι καλύπτουν την επιφάνεια του νερού, δημιουργώντας ένα πλούσιο πράσινο χαλί. Είναι σαν να έχουμε μπει σε έναν άλλο κόσμο. Έναν κόσμο όπου ο χρόνος έχει σταματήσει. Και παιδιά, η άγρια ζωή εδώ είναι απίστευτη. Είδαμε κροκόδιλους να λιάζονται, με μόνο τα μάτια τους να προεξέχουν από το νερό. Καθώς πλέαμε, ερωδιοί και λευκοτσικνιάδες πετούσαν στον ουρανό, με τα φτερά τους να είναι πολύ πιο φαρδιά από όσο φανταζόμουν. Αυτό είναι πραγματικά ένας παράδεισος για τους λάτρεις της φύσης. Καθώς ο ήλιος άρχισε να δύει, ένα χρυσό φως απλώθηκε πάνω στα νερά, μεταμορφώνοντας αυτόν τον υγρότοπο σε ένα πραγματικά μαγευτικό θέαμα. Πλέαμε μέσα από στενά κανάλια, σαν να βρισκόμασταν σε λαβύρινθο. Τα δέντρα μαγκρόβια σχημάτιζαν μια φυσική αψίδα από πάνω μας. Ο μόνος ήχος που ακουγόταν στην ησυχία ήταν το απαλό πιτσίλισμα του κουπιού στο νερό. Ήταν μια τόσο ξεχωριστή στιγμή. Μια τέτοια ηρεμία και γαλήνη μας τύλιξε καθώς πλέαμε μέσα από αυτόν τον υδάτινο παράδεισο. Ήταν σαν τη Βενετία, αλλά μια Βενετία άγρια και φυσική. Βρήκαμε ένα μικρό χωριό χτισμένο πάνω σε πασάλους, ακριβώς πάνω από το νερό. Τα σπίτια ήταν χτισμένα πάνω σε ψηλούς πασάλους. Οι ντόπιοι εδώ έχουν προσαρμοστεί τόσο καλά σε αυτό το μοναδικό περιβάλλον. Η καθημερινότητά τους είναι απόλυτα συνδεδεμένη με την άμποτη και την πλημμυρίδα. Αυτό με έκανε να σκεφτώ ότι υπάρχουν ακόμα μέρη στον κόσμο όπου οι άνθρωποι ζουν πραγματικά σε αρμονία με τη φύση. Καθώς έπεφτε το σούρουπο, ο υγρότοπος μετατράπηκε σε μια ορχήστρα φυσικών ήχων. Από τον κρογμό των βατράχων, το τραγούδι των τζιτζικιών μέχρι τα μακρινά καλέσματα των πουλιών όλη τη νύχτα. Ήταν μια υπενθύμηση ότι ακόμα και στις πιο ήσυχες στιγμές η ζωή συνεχίζεται γύρω μας. Με την εκπληκτική ομορφιά και τη βιοποικιλότητά του, το Pantanos de Centla είναι μια σημαντική υπενθύμηση της ανάγκης να προστατεύσουμε τη φύση. Όπως ξέρετε, μου αρέσει να εξερευνώ μέρη που δεν έχουν ανακαλυφθεί ακόμα από τους τουρίστες. Η Ταπιχουλάπα είναι ένα τέτοιο μέρος. Είναι σαν να ταξιδεύεις πίσω στον χρόνο. Τα πλακόστρωτα δρομάκια, οι κόκκινες στέγες και τα πολύχρωμα σπίτια είναι σαν να βγήκε από παραμύθι. Μου θυμίζει το Ρότεμπουργκ στη Γερμανία ή κάποιο ήσυχο παλιό χωριό στην Πολωνία, όπου ο χρόνος έχει σταματήσει. Εδώ υπάρχει μια τόσο ήρεμη και φιλική ατμόσφαιρα. Όλοι είναι φιλικοί και πρόθυμοι να μιλήσουν. Είναι σαν να κάθεσαι σε έναν ζεστό κήπο και να κουβεντιάζεις
ή σαν να βρίσκεσαι στην κουζίνα ενός καλού φίλου και να πίνεις τσάι μαζί. Καθώς περπατάς στα στενά σοκάκια, θα ανακαλύπτεις κάτι απρόσμενο σε κάθε σου βήμα. Εδώ ο χρόνος κυλάει πιο αργά και η ζωή φαίνεται πιο απλή. Θα νιώσετε χαλαροί και θα απολαύσετε τις στιγμές. Δοκιμάστε αυτή την εμπειρία. Αν ψάχνετε για μια μοναδική εμπειρία, πρέπει να επισκεφτείτε την Ταπιχουλάπα. Σας το λέω. Αλλά δεν είναι μόνο η μικρή πόλη. Η Ταπιχουλάπα βρίσκεται στην καρδιά μιας καταπράσινης κοιλάδας. Εδώ, περιτριγυρισμένη από κυλιόμενους λόφους και πυκνή ζούγκλα, η φύση έχει δημιουργήσει τον δικό της παράδεισο. Έναν πραγματικό κήπο της Εδέμ στην Ταμπάσκο. Θα βρείτε καταράκτες που πέφτουν από βράχια, καλυμμένα με βρύα και κρυστάλλινα ποτάμια, ιδανικά για κολύμπι. Υπάρχουν επίσης μονοπάτια πεζοπορίας που ελίσσονται μέσα στο τροπικό δάσος, προσφέροντας εκπληκτική θέα που θα σας κόψει την ανάσα. Αυτό είναι ένα μέρος όπου θέλετε να αφήσετε την κάμερα, να πάρετε μια βαθιά ανάσα και να απολαύσετε τα πάντα. Είναι μια πραγματική απόδραση από την καθημερινότητα. Και το καλύτερο, δεν υπάρχουν πλήθη. Καθόλου, σαν το λιμάνι του Σόποτ το καλοκαίρι. Μπορείτε να εξερευνήσετε αυτά τα φυσικά θαύματα σχεδόν μόνοι σας. Φανταστείτε να κολυμπάτε σε έναν κρυμμένο καταράκτη με μόνο τον ήχο του νερού και τα πουλιά να κελαηδούνε πάνω από το κεφάλι σας. Αυτή είναι η Ταπιχουλάπα. Ναι, είναι ένα πραγματικά ξεχωριστό μέρος. Ένας πραγματικός θησαυρός. Μας θυμίζει ότι οι καλύτερες εμπειρίες βρίσκονται μερικές φορές στα πιο απροσδόκητα μέρη. Καλύτερα και από το να κερδίσεις το λαχείο. Πιστέψτε με. Οπότε, μην χάσετε την Ταπιχουλάπα, παιδιά. Είναι ένα πραγματικό κρυμμένο διαμάντι που θα σας αλλάξει τη ζωή. Εντάξει, ας μιλήσουμε λίγο για σοκολάτα. Πρέπει να παραδεχτώ, είμαι μεγάλος λάτρης της σοκολάτας. Αλλά αλήθεια τώρα, ποιος δεν είναι. Στο Ταμπάσκο παίρνουν τη σοκολάτα πολύ στα σοβαρά. Είναι κάτι σαν μέρος της κουλτούρας τους. Μιλάω για τη διαδρομή του κακάο. Είναι ένα ταξίδι που σε πάει να δεις από πού έρχεται η σοκολάτα. Θα περπατήσεις μέσα σε καταπράσινες φυτίες κακάο με αυτή τη γλυκιά μυρωδιά να πλανάτε στον αέρα. Θα δεις όλη τη διαδικασία από τους κόκκους του κακάο πάνω στο δέντρο μέχρι το στέγνομα και τη ζύμωση. Είναι απίστευτο. Και μετά φυσικά υπάρχει η γευσηγνωσία. Η γευσηγνωσία είναι καθαρή σοκολάτα που εκρήγνεται στο στόμα σου. Σκούρα, γάλακτος, λευκή, χιλιάδες γεύσεις. Σίγουρα θα βρεις κάτι που να σου αρέσει. Δεν θα βρεις τέτοια σοκολάτα πουθενά αλλού. Από τους αγρότες που καλλιεργούν το κακάο μέχρι τους σοκολατοποιούς που δημιουργούν αυτά τα νόστιμα αριστουργήματα. Είναι απίστευτο πόση αφοσίωση και σκληρή δουλειά κρύβεται σε κάθε βήμα. Είναι πραγματικά ένα προϊόν αγάπης και το νιώθεις σε κάθε μπουκιά. Μα δεν είναι απλά μια σοκολάτα. Είναι μια περιπέτεια. Φανταστείτε να επισκέπτεστε μια παραδοσιακή μεξικάνικη χασιέντα, να μαθαίνετε την ιστορία του κακάο και να καταλαβαίνετε τη σημασία της σοκολάτας στον πολιτισμό των Μάγια. Φανταστείτε να κάθεστε σε μια αυλή εκατοντάδων ετών, να πίνετε μια ζεστή σοκολάτα που μόλις φτιάχτηκε, ενώ ο ήλιος δύει πάνω από μια φυτεία κακάο. Είναι μια στιγμή που δεν θα ξεχάσετε ποτέ. Και για τους λάτρεις του φαγητού υπάρχει η ευκαιρία να παρακολουθήσετε ένα εργαστήριο και να μάθετε πώς να φτιάχνετε σοκολάτα από την αρχή. Τέλειο σουβενίρ. Φανταστείτε να επιστρέφετε σπίτι και να εντυπωσιάζετε τους φίλους σας με τις νέες σας δεξιότητες στη σοκολατοποιία. Οπότε, αν είστε λάτρεις της σοκολάτας και σχεδιάζετε ένα ταξίδι στην Ταμπάσκο, ο δρόμος του κακάο είναι κάτι που πρέπει να κάνετε. Είναι μια εμπειρία που θα ικανοποιήσει τον ουρανίσκο σας και θα σας κάνει να εκτιμήσετε ακόμα περισσότερο αυτό το πολύτιμο δώρο της φύσης. Είναι μια εμπειρία που θα ικανοποιήσει τον ουρανίσκο σας και
και θα σας κάνει να εκτιμήσετε ακόμα περισσότερο αυτό το πολύτιμο δώρο της φύσης. Γεια σε όλους. Το ταξίδι μας στην Ταμπάσκο έφτασε στο τέλος του. Πραγματικά εντυπωσιάστηκα πολύ από αυτό το μέρος, από τις πολυσύχναστες πόλεις μέχρι τα αρχαία ερείπια, από τις καταπράσινες ζούγκλες μέχρι το νόστιμο φαγητό. Η Ταμπάσκο τα έχει όλα. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας ενέπνευσε να προσθέσετε την Ταμπάσκο στη λίστα σας με τα μέρη που πρέπει να επισκεφτείτε. Είναι μια αξέχαστη εμπειρία. Εδώ είναι ένα μέρος όπου όλοι μπορούν να βρουν κάτι που τους αρέσει. Σας ευχαριστώ που ήρθατε μαζί μου σε αυτό το απίστευτο ταξίδι στην Ταμπάσκο του Μεξικού. Ελπίζω να απολαύσατε την εξερεύνηση όλων των θαυμάτων αυτής της περιοχής. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να σχολιάσετε και να εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες περιπέτειες. Τα λέμε την επόμενη φορά. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε τον κόσμο.